Ωραία. Λοιπόν, άρα λοιπόν, για λόγους πληρότητας και καταγραφής, δείχνω τα δύο βιβλία ξανά που σας έδειξα προηγουμένως, για να μπορέσετε να τα βρείτε και στο καταγεγραμμένο κομμάτι του μαθήματος. Έτσι. Ένα είναι αυτό. Και αυτό που εγώ θα πρότεινα, γιατί θα μπορέσετε καλύτερα να παρακολουθείτε και να το συσχετίσετε με το μάθημα, είναι αυτό. Έτσι, το βιβλίο του Λουτρίδη. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα, όπως σας είπα, το μάθημα θα υποστηριχθεί από την εφαρμογή Jupyter Lab. Εντάξει. Λοιπόν, το Jupyter Lab είναι ένα σύστημα το οποίο είναι ανεβασμένο και στο ίντερνετ. Μισό λεπτάκι, να το ανοίξω για να δείτε και διευθύνσεις και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Κάνω ένα share. Share screen. Share. Είναι εδώ. Λοιπόν, δεν ξέρω αν βλέπετε. Η διεύθυνση είναι αυτή που βλέπετε επάνω στη διεύθυνση στη γραμμή του URL, έτσι. Λοιπόν, θα σας το βγάλω και σε ανακοίνωση φυσικά, στο apps, μέσα, για να το δείτε. Το άφησα σε αυτό το σημείο γιατί να ξέρετε ότι μπαίνει με HTTPS, για αυτούς που ξέρετε. Δηλαδή, είναι HTTPS και η διεύθυνση που βλέπετε πάνω εκεί. Η προειδοποίηση αυτή που βγάζει για πιστοποιητικό, εντάξει, μπορείτε να την... δεν είναι κάτι φοβερό, απλώς δεν έχω βάλει ένα πιστοποιητικό, είναι self-signed το πιστοποιητικό που χρησιμοποιώ, οπότε δεν υπάρχει θέμα. Οπότε προχωράμε κανονικά στη συγκεκριμένη σελίδα. Πολύ ωραία. Ο κύριος Κοψίδας. Χαίρετε, να κάνω μια ερώτηση. Το μάθημα αυτό έχει προαπαιτούμενο το μαθηματικά 2, έτσι δεν είναι? Το μάθημα αυτό έχει προαπαιτούμενο μάθημα το μαθηματικά 2, έτσι δεν είναι? Όχι, δεν έχει προαπαιτούμενο κανένα μάθημα, απλά οι γνώσεις του μαθηματικά 2 είναι χρήσιμες σε αυτό το μάθημα. Ναι, αυτό ήθελα να ρωτήσω σχετικά με το μαθηματικά 2. Ποιο κομμάτι της ύλης από εκείνα τα μαθηματικά θα χρησιμοποιήσουμε εμείς εδώ πέρα? Δεν μπορώ να σας το πω αυτό, γιατί δεν ξέρω την ύλη του μαθηματικά 2. Δεν το ξέρω το μάθημα, ακριβώς. Έτσι, ξέρω ότι τη γενικότερη φιλοσοφία, να το πούμε έτσι, του μαθήματος, που μας χρειάζονται τα ολοκληρώματα, σίγουρα. Ναι. Αν θέλετε, μπορείτε να μου στείλετε κάποια λίστα της ύλης των μαθηματικών 2, νομίζω θα το καταλάβετε κατά τη διάρκεια του μαθήματος, τι ακριβώς. Και δεν ξέρω και πώς έχει διαμορφωθεί φέτος το μάθημα, μαθηματικά 2, για να σας πω την αλήθεια. Αλλά ξέρω ότι χρειάζονται σίγουρα τα ολοκληρώματα, χρειάζονται μηδενικοί αριθμοί, κατά βάση αυτά. Παράγωγοι. Έγινε. Αυτά. Οκ. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Και επίσης, και Φουργέρα Πλάς που είναι μέρος του μαθήματος πλέον, έτσι, νομίζω. Ναι, ήτανε. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να σας δείξω και το μου κωδικό. Θα στρώσει η κατάσταση κάποια στιγμή. Είμαστε εδώ. Και ο κωδικός λοιπόν είναι αυτός εδώ. Ωραία. Το μεγαλώσουμε και λίγο.
Λοιπόν, δεν ξέρω αν θα σας το στείλω τώρα να το δείτε. Είναι αυτός ο κωδικός. Δεν ξέρω αν τον βλέπετε. Το έγραψε και ο κύριος Τρίχας και καλά έκανε και στο chat. Απλά επειδή στο chat δεν θα μείνει στο βίντεο γραμμένο, γι' αυτό ήθελα να σας το δείξω και εδώ. Οποιοςδήποτε το βρίσκει από όπου μπορεί να το βρει, εν πάση περιπτώσει. Ωραία. Άρα λοιπόν, μπαίνοντας μέσα σε αυτό εδώ το σύστημα, Jupyter Lab, βάζω στο κωδικό, μπαίνετε σε ένα περιβάλλον το δικό σας ήρθε σαν πριβέ. Σωστό. Οπότε, κάθεστε και εδώ. Ωραία. Από ό,τι βλέπω, δυσκολεύεται λίγο το σύστημα. Ρωτάω λοιπόν τι θα χρησιμεύσει αυτό. Αυτό το Jupyter Lab, να ξέρετε, θα είναι στην ουσία σαν το βιβλίο του μαθήματος. Έτσι. Στέλνω και το URL. Έτσι. Δεν μπαίνει όμως, για κάποιο λόγο. Γιατί μάλλον πλακώσατε όλοι. Δεν πειράζει. Θα το λύσουμε διαφορετικά. Θα ανοίξουμε ένα Visual Machine τοπικό. Εν πάση περιπτώσει, γιατί δεν στέλνω σε everyone και πηγαίνει πάντα σε κάποιο όνομα. Ορίστε. Ωραία. Λοιπόν, το Jupyter Lab μπήκε. Το Jupyter Lab στην ουσία είναι ένα βιβλίο ψηφιακό, το οποίο έχει όλη τη θεωρία κανονικά. Όπως βλέπετε, θα διαρθρώνεται σε συγκεκριμένα κεφάλαια, που είναι τα κεφάλαια που θα ασχοληθούμε στο μάθημα. Γιατί ρε παιδιά, δεν το πήρατε το link? Το έχω στείλει πολλές φορές. Λοιπόν, είναι όλα τα κεφάλαια, οι ενότητες του μαθήματος που βλέπετε εδώ. Άρα το μάθημα διαρθρώνεται σε 4 βασικές ενότητες. Στην ανάλυση της βασικής θεωρίας σημάτων, στα συστήματα συνεχούς και διακριτού χρόνου, στην ανάλυση του πεδίου της συχνότητας και στην ανάλυση του πεδίου της μηγαδικής συχνότητας. Μέσα σε κάθε μία από αυτές τις κατηγορίες θα βλέπετε, όπως θα προχωράμε και θα κάνουμε την ύλη, θα μπαίνει και η αντίστοιχη θεωρία, θα ανεβαίνουν και τα αντίστοιχα notebooks, όπως λέγονται, στο Jupyter Lab, το κάθε ένα από αυτά τα αρχεία που είναι οι ενότητες της θεωρίας. Το αξιόλογο στην περίπτωση του Jupyter Lab είναι ότι έχεις τη δυνατότητα να παρουσιάζεις τη θεωρία κανονικά, όπως μια HTML σελίδα, με τύπους, με παραγράφους, μορφοποίηση κανονικά, και πλέον αυτού έχεις τη δυνατότητα να εισάγεις και κομμάτια κώδικα ή σε Python ή σε MATLAB, και κατόπιν να λαμβάνεις το αποτέλεσμα της εκτέλεσης αυτού του κώδικα. Για παράδειγμα, αυτό που βλέπετε εδώ σημαίνει ότι η εκτέλεση αυτού του κώδικα μου βγάζει αυτό εδώ το γράφημα, έτσι. Εκτελώ τον κώδικα με το play από πάνω.
Σας τα λέω όλα αυτά γιατί πιθανώς κάποιοι από εσάς να θέλετε να εντρυφήσετε περισσότερο στο να κάνετε κάποιες υλοποιήσεις πάνω στο Jupyter Lab ή να πειραματιστείτε στον κώδικα που ήδη έχω εγώ αναρτημένο, αλλάζοντας κάποιες παραμέτρους, ώστε να καταλάβετε τι σημαίνει η τροποποίηση κάποιων παραμέτρων στην όλη ανάλυση της θεωρίας, έτσι. Τα κομμάτια, τα notebooks τα οποία θα ανεβάζω εγώ, δηλαδή μέσα στις ενότητες που βλέπετε α, β, γ, δ και με τα plus μπροστά, με τα συν, είναι κομμάτια που μπορώ να τα αλλάξω μόνο εγώ. Έτσι, δεν έχετε δικαίωμα να αποθηκεύσετε κάποια αλλαγή που θα έχετε κάνει. Αν θέλετε να κάνετε κάτι και να πειραματιστείτε στο να τρέξετε κάποιο κώδικα γιατί δεν έχετε MATLAB στο σπίτι σας ή γιατί σας φαίνεται πιο εύκολο να το κάνετε εδώ ή γιατί θέλετε να το δείξετε σε μένα ή γιατί θέλετε να το δείξετε σε κάποιον συμφοιτητή σας ή οτιδήποτε, μπορείτε να μπείτε μέσα στο κομμάτι που λέει Playground, εδώ μπορείτε να φτιάξετε ένα φάκελο δικό σας, έτσι, και να φτιάξετε το δικό σας notebook που μπορείτε να κρατάτε τις δικές σας σημειώσεις, μπορείτε να κάνετε τους δικούς σας πειραματισμούς και έχετε δικαίωμα να σώσετε εν ολίγης. Εδώ μέσα μπορείτε να κάνετε δηλαδή πρακτικά ό,τι θέλετε, ό,τι μπορεί να σας βοηθήσει στο κομμάτι της εκμάθησης του μαθήματος, της κατανόησης του μαθήματος, να το πούμε έτσι. Τώρα, τι άλλο έχω να πω εισαγωγικό για τέτοια πράγματα. Δεν σας αφήνει να μπείτε. Το link μου ζητάει κωδικό. Κωδικό σας τον είχα στείλει, σας τον ξαναστέλνω στο chat. Σας το στέλνω τώρα. Τάκ. Αυτός είναι ο κωδικός για το Jupyter Lab. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, σηκώστε χεράκι για να το ακούσουν και όλοι, γιατί πιθανώς είμαστε τώρα ακόμα σε πολύ διαδικαστικό έτσι μέρος. Καλό είναι να το ξεκαθαρίσουμε το πώς και γιατί χρησιμοποιούμε αυτό το σύστημα και να εξοικειωθείτε μαζί του, γιατί όσο καλύτερα το καταλάβετε, τόσο πιο εύκολα θα είναι τα πράγματα στο μάθημα. Ο Γιάννης. Μ' ακούτε? Ναι, ναι. Ωραία. Λόγω ασφαλείας δεν με αφήνει να μπω στο site. Δεν μου δίνει πρόσβαση. Ναι, λέει από κάτω proceed. Τι browser χρησιμοποιείς? Google Chrome. Κάτω έχει μια γραμμούλα που λέει proceed to site ή προχωρήστε στο site. Αυτό πατάς. Όχι, δεν μου βγάζει κάτι τέτοιο. Μου βγάζει ή back to safety και system information. Δεν μου βγάζει κάτι για προσοχή. Μου βγάλει λάθος. Εντάξει, τα κάτω-κάτω. Εντάξει, μου βγάλει. Okay. Ναι, ευχαριστώ. Παρακαλώ. Η Ελένη. Πλήθου Ελένη. Ναι, για να καταλάβω, ναι. Άρα το μάθημα θα γίνεται μέσα από το Jupyter. Όχι, η θεωρία του μαθήματος θα είναι στο Jupyter. Δηλαδή, όπως κάποιος, ας πούμε, θα σας είχε PowerPoint, έτσι, εγώ θα σας έχω Jupyter, κατά βάση. Οκ, κατάλαβα. Και αυτό είναι σε τέτοια μορφή που μοιάζει περισσότερο με βιβλίο από ότι θα έμοιαζε ένα PowerPoint. Σωστά? Ναι, κατάλαβα. Ναι. Οπότε, ευχαριστώ πολύ. Θα έχετε, να το διευκρινίσω λίγο περισσότερο. Θα έχετε μαζεμένη όλη τη θεωρία εκεί. Από εκεί θα είναι η ύλη του μαθήματος. Εκεί θα μπορείτε, αν θέλετε, να πειραματίζεστε για κάποια πράγματα. Το Jupyter Lab είναι το βιβλίο σας, στην ουσία. Εντάξει. Το μάθημα βιντεοσκοπείται, ναι, και θα ανέβει με ιδιωτικό link στο YouTube. Και τα links αυτά θα δημοσιοποιηθούν από το Moodle
του μαθήματος σε εσάς. Εντάξει. Ο Γιάννης ο Σκουλαρόπουλος. Ναι, καλησπέρα. Εγώ χρησιμοποιώ Mozilla και μου βγάζει και εμένα πιθανός κίνδυνος ασφαλείας. Ναι. Πατάς το κουμπάκι και κάνεις εξαίρεση. Exception στο Mozilla. Ναι, για προχωρημένους και Ναι, για προχωρημένους αποδοχή ρίσκου. Ναι, ακριβώς. Αποδοχή ρίσκου. Ναι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κανονικά το μάθημα θα ξεκινάει και τέταρτο. Έτσι, σήμερα πήγανε όλα στραβά. Γι' αυτό καθυστερήσαμε. Εντάξει, για να ξέρετε. Οι σημειώσεις που είναι στο Jupyter, ναι, υπάρχουν ήδη σε μορφή PDF στο Moodle του μαθήματος. Και αν για κάποιο λόγο έχουν κατέβει από το Moodle του μαθήματος, τις έχω, οπότε θα τις ανεβάσω κάποια στιγμή να τις έχετε και σε μορφή PDF, για να μπορείτε να διαβάζετε offline, από ό,τι καταλαβαίνω. Αυτό είναι το θέμα σας. Ναι, νομίζω ότι υπάρχουν ακόμα. Όπως έχετε καταλάβει, ο Βάιος ο Τρίχας είναι ο θεματοφύλακας του μαθήματος. Ήταν και πέρυσι, ξέρει, δίνει τις απαραίτητες πληροφορίες, οπότε αν έχει κάποιος απορία μπορεί να ρωτήσει το Βάιο. Θα ξέρει καλύτερα από μένα, νομίζω, αυτά τα πράγματα. Ούτως ή άλλως το είχαμε αναλύσει εκτενώς. Είναι αυτός που είχε ζητήσει να βγουν σε PDF μετεπιτάσεως πέρυσι, οπότε λόγω του Βάιου υπάρχουν αυτά σε PDF. Μπορώ να σε κάνω και εγώ host, έχεις δίκιο, Βάι, πράγματι. Θα το θυμάμαι, να μην το ξεχνάω για να μην έχουμε τα προβλήματα που είχαμε την προηγούμενη φορά. Επίσης αυτό με το co-host. Προσέχετε το λίγο, παιδιά, γιατί ή θα πρέπει να κάνω κάποιον εγώ από την αρχή, όπως θα έπρεπε, αλλά λόγω της κατάστασης της σημερινής ήταν λίγο δύσκολα τα πράγματα, για να το ξέχασα δηλαδή να το κάνω, αλλά πρέπει να κάνω co-host κάποιον και αυτός που θα είναι co-host θα πρέπει να μεριμνά, αν τυχόν εγώ πού είσαι ρε μεγάλε, δεν σε βλέπω, για να σε κάνω. Θα πρέπει να με ξανακάνει host, γιατί διαφορετικά δεν μπορούμε να προχωρήσουμε το μάθημα. Έτσι. Δεν μπορούμε να κάνουμε mute, unmute και όλα τα σχετικά. Τώρα, η ώρα είναι 3 και 8. Εγώ θα πρότεινα ναι, τους έκανα όλους mute, γι' αυτό δεν μπορούσα μετά να συνεννοηθώ για να γίνω ξανά host. Και λοιπόν, τώρα, δεν μπορώ να σε βρω, Βάη, για να σε κάνω co-host, η αλήθεια είναι, για κάποιο λόγο. Τι username έχεις, ρε μεγάλε? Τέλος πάντων. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα ξανακοπεί η σύνδεση τώρα. Λοιπόν. Τώρα, όσον αφορά τα διαδικαστικά, δεν έχω κάτι άλλο μέχρι τώρα για να σας πω. Το Jupyter Lab θα το ανεβάσω και στο apps για να το έχετε πιο συγκεκριμένο. Εγώ θα πρότεινα να μην κάνουμε διάλειμμα προφανώς, γιατί τι διάλειμμα να κάνουμε, ούτως ή άλλως ξεκινήσαμε αργά, και να κάνουμε μία μικρή εισαγωγή σε σχέση με αυτό που βλέπετε τώρα μπροστά σας. Να ξεκινήσουμε λίγο σιγά σιγά έτσι και δίκην κουβέντας περισσότερο και χαλαρά. Να ξεκινήσουμε από το βασικότερο του πράγματος που μάλλον μας ενδιαφέρει σε αυτό το μάθημα, που είναι το προσδιορισμός του τι είναι, τέλος πάντων, αυτό το πράγμα που λέγεται σήμα. Έτσι. Δεν ξέρω αν είχατε προηγούμενα μαθήματα
που ασχοληθήκατε με την έννοια του σήματος γενικά. Αλλά καλό είναι να καταλάβετε και να κατανοήσετε ότι γενικά το σήμα είναι μία έννοια που επινόησε, να το πούμε έτσι, ο άνθρωπος, ούτως ώστε να μπορέσει να περιγράψει με κάποιον τρόπο τα ποσοτικά στοιχεία του κόσμου, της φύσης. Έτσι. Γιατί, παράδειγμα, άμα πάμε σε κάτι, αν αναφερθούμε στην αντίληψη του τι καταλαβαίνει ο καθένας λέγοντας τι είναι σήμα, έχετε σίγουρα ακούσει την ορολογία σήμα φωνής. Έτσι. Ή, ας πούμε, έχετε ακούσει δεν έχω σήμα. Οπότε, για την πρώτη περίπτωση που λέγαμε για το σήμα φωνής, ας πούμε, το σήμα φωνής, αν θέλουμε να το απεικονίσουμε με κάποιον τρόπο, έτσι, να το σχηματοποιήσουμε με κάποιον τρόπο, είναι κάτι σαν αυτό εδώ που βλέπετε. Έτσι. Που στην ουσία τι είναι το σήμα φωνής? Το σήμα φωνής είναι μια απεικόνιση των πυκνώσεων και των αραιώσεων του αέρα, γιατί αυτό είναι ο ήχος, πυκνώσεις και αραιώσεις του αέρα, όπως αυτές προσπίπτουν σε ένα μικρόφωνο. Ένα μικρόφωνο, κατά μία έννοια, είναι και το αυτί μας, έτσι. Άρα, λοιπόν, αν εγώ χρησιμοποιήσω μια μηχανική διάταξη που λέγεται μικρόφωνο και αντιστοιχίσω τα πυκνώματα και αραιώματα του αέρα που σκάνε πάνω στη μεμβράνη του μικροφόνου με ένα ηλεκτρικό σήμα που, αν έχω υψηλή τάση, σημαίνει ότι έχω πύκνωμα του αέρα, και αν έχω χαμηλή τάση, έχω αραίωμα του αέρα, να το πούμε έτσι, ή προς τη μία πλευρά ή προς την άλλη, ή ταλάντωση, τέλος πάντων, των μορίων του αέρα. Με κάποιον τρόπο εγώ έχω καταφέρει, το λέω συνολικά, γιατί τώρα δεν κάνουμε φυσικά τεχνολογίες εικόνας, ούτε συστήματα μου. Με κάποιον τρόπο εγώ τι έχω καταφέρει? Έχω καταφέρει ένα σήμα, ένα ερέθισμα πραγματικού κόσμου που είναι ο ήχος, έχω καταφέρει να το μετατρέψω σε μία ποσότητα την οποία εγώ μπορώ να την μεταδώσω, μπορώ να την καταγράψω, μπορώ να την επεξεργαστώ, μπορώ να κάνω πολλά πράγματα, έτσι. Όπως για παράδειγμα αυτό που βλέπετε εδώ είναι ο τρόπος που πάλλονται τα μόρια του αέρα σε συνάρτηση με το χρόνο, έτσι. Σε μια απεικόνιση που φαίνεται, τέλος πάντων, σε μια γραφική απεικόνιση, έτσι. Αυτό είναι ένα σήμα φωνής. Παρατηρήστε, και γιατί είναι σημαντικό στην περίπτωση ανάλυσης, στην περίπτωση της επεξεργασίας σήματος, παρατηρήστε ότι εδώ έχουμε κάποιες μεταβολές που είναι σχετικά γρήγορες σε σχέση με το χρόνο. Έτσι. Δηλαδή, αν πάω εγώ να το συγκρίνω αυτό το σήμα της φωνής με ένα σήμα καρδιογραφήματος, που στην ουσία το σήμα καρδιογραφήματος τι είναι? Μας απεικονίζει τον τρόπο τον τρόπο που πάλεται η καρδιά. Έτσι. Μπράβο. Λοιπόν, μας απεικονίζει τον τρόπο που πάλεται η καρδιά. Η καρδιά, λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ, αν πούμε ότι εδώ κάτω είναι τα δευτερόλεπτα, και εδώ είναι δευτερόλεπτα και εδώ είναι δευτερόλεπτα, βλέπετε ότι είναι πολύ πιο αργές οι μεταβολές σε σχέση με τον χρόνο του σήματος καρδιογραφήματος σε σχέση με το σήμα της φωνής. Ωραία. Είπαμε λοιπόν αυτά
για να δώσουμε έτσι μια γενική εικόνα του τι είναι σήμα. Δεν ξέρω αν κάποιος έχει κάποια απορία ή αν κάποιος έχει κάποια διαφορετική αντίληψη για το τι είναι το σήμα, την οποία μπορεί να μοιραστεί μαζί μας και να βοηθήσουμε όλους έτσι να το καταλάβουμε, να καταλάβουμε λίγο καλύτερα για τι πράγμα μιλάμε. Επιμένω, μπορεί κάποιος να πει ότι αυτά που λέω είναι πάρα πολύ απλά πράγματα, αλλά κοιτάξτε να δείτε. Είναι πολύ βασικό να καταλάβετε για τι πράγμα μιλάμε και όχι τόσο να καταλάβετε αυτά που λέω, αλλά να νιώσετε ποιο είναι το αντικείμενο του μαθήματος, το αντικείμενο του με τι θα ασχολούμαστε όλο το εξάμηνο, έτσι. Και γιατί το κάνουμε αυτό, επίσης. Γιατί κάποιος θα μπορούσε να πει, ωραία, μπράβο, πάρα πολύ ωραία τα λες, αλλά γιατί με ενδιαφέρουν εμένα όλα αυτά τα πράγματα. Να φύγει αυτό από τη μέση, δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Μία από τις αποτυχίες της ημέρας. Άρα λοιπόν έχουμε μία καταγραφή μέχρι τώρα, έχουμε περιγράψει το σήμα ως μία... Κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι? Ωραία. Ο κύριος Νικολαίδης. Δεν έχω καταλάβει το σήμα εικόνας, το τρίτο. Πάμε λίγο, δεν άκουσα. Δεν έχω καταλάβει το σήμα εικόνας. Αυτό θα το πούμε τώρα αμέσως, για να το εξηγήσουμε. Λοιπόν, άρα λοιπόν μέχρι εδώ έχουμε, νομίζω ότι είναι σαφές ότι όταν μιλάμε για σήμα, μιλάμε για μία απεικόνιση τιμών στο χρόνο. Δηλαδή αντιστοιχίζουμε κάποιες τιμές, που είναι η εξαρτημένη μου μεταβλητή, σε χρονικές στιγμές που είναι η ανεξάρτητη μου μεταβλητή. Έτσι. Θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα αυτά τα πράγματα, με λίγο μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Άρα λοιπόν έχω μια αντιστοίχηση 1/1. Σε μια χρονική στιγμή, για να το καταλάβετε καλύτερα, έχω μια τιμή. Ωραία. Έχω λοιπόν ένα σήμα φωνής, ένα σήμα καρδιογραφήμου. Πάρα πολύ ωραία. Όμως υπάρχουν περιπτώσεις που δεν μου αρκεί μία τιμή για να... Δεν μου αρκεί μάλλον μία διάσταση για να περιγράψω το σήμα μου. Έτσι. Στην περίπτωση της εικόνας, για παράδειγμα, δεν έχουμε χρόνο φυσικά σε αυτή την περίπτωση. Έτσι. Τώρα μιλάμε για σταθερή εικόνα, δεν μιλάμε για εικόνα βίντεο. Στην περίπτωση της εικόνας λοιπόν, της ασπρόμαυρης εικόνας, μισό λεπτό Δημήτρη, να πω λίγο αυτό που θέλω, μπορεί να σε καλύψω. Στην περίπτωση λοιπόν της ασπρόμαυρης εικόνας, κάποιος θα μπορούσε να πει, ωραία, οι φωτεινές μου περιοχές έχουν ένα υψηλό σήμα, οι σκοτεινές μου περιοχές έχουν μια χαμηλή τιμή του σήματος και δεν μιλάμε πλέον για χρόνο, αλλά πλέον μιλάμε για διαστάσεις. Έχουμε διαστάσεις χ και ψ, να το πούμε έτσι, κατά πλάτος και κατά μήκος. Ναι, και καθ' ύψος, θα μπορούσε να πει κάποιος. Και για κάθε ένα ζευγάρι αυτών των διαστάσεων χ και ψ, τότε εγώ έχω μία τιμή φωτεινότητας εν προκειμένου. Όταν μιλάμε για ασπρόμαυρη εικόνα, μιλάμε για τιμές φωτεινότητας. Έτσι. Άρα λοιπόν πάλι έχω εγώ ένα σήμα, σε αυτή την περίπτωση ένα διδιάστατο σήμα, δύο ανεξάρτητων μεταβλητών και μίας εξαρτημένης εν προκειμένου. Αν δείτε αυτό εδώ το σήμα στη μία του διάσταση μόνο, δεν ξέρω, φαίνεται ο κέρσορας που κουνάω ή όχι. Αν δείτε στη μία διάσταση, είναι κάτι που μοιάζει σαν το σήμα του καρδιογραφήματος, να το πούμε έτσι. Δείτε το εδώ, στη μία διάσταση, δηλαδή για μια συγκεκριμένη τιμή του χ. Η επαλληλία αυτών των πραγμάτων είναι που μας δημιουργεί την εικόνα. Θέλεις κάτι να ρωτήσεις, Δημήτρη, που έλεγες πριν, που σήκωσες χέρι? Όχι. Ωραία. Άρα λοιπόν, ποιο είναι το ρεζουμέ της σημερινής αυτής της τοποθέτησης που προσπαθώ να κάνω? Ότι
επειδή στο συγκεκριμένο μάθημα δεν πρόκειται να ασχοληθούμε με μια συγκεκριμένη εφαρμογή, δηλαδή, σας είπα για σήμα ήχου, σας είπα για σήμα καρδιογραφήματος, ωραία, okay. Μας ενδιαφέρει να καταλάβουμε την έννοια του σήματος, όχι ακριβώς την πηγή του σήματος. Στο συγκεκριμένο μάθημα θα ασχοληθούμε με τις τεχνικές περιγραφής και διαχείρισης των σημάτων ανεξαρτήτως από πού προέρχονται. Αυτό το λέω γιατί πιθανώς κάποιος ακούγοντας τον όρο επεξεργασία σήματος να φαντάζεται ότι εντάξει, θα κάνουμε το μάθημα επεξεργασία σήματος και μετά μπορώ να κάνω οτιδήποτε. Σε καμία περίπτωση. Σε αυτό το μάθημα θέλουμε να ασχοληθούμε με τις βασικές έννοιες των σημάτων και των συναισθημάτων και καλό είναι γενικώς να αντιμετωπίζετε τις έννοιες του μαθήματος με τη θεωρητική τους βάση. Δηλαδή, μπορεί κατά περιπτώσεις να σας φέρνουν διάφορα παραδείγματα πραγματικού κόσμου για να γίνει σαφέστερο αυτό που θέλω να πω. Αλλά το βασικό ζητούμενο του μαθήματος είναι περισσότερο να κατανοήσετε τις έννοιες και να μην τις συνδέσετε με μια συγκεκριμένη εφαρμογή. Αυτό θα το κάνετε στα υπόλοιπα μαθήματα, στα επόμενα μαθήματα του κύκλου σπουδών σας. Έλα, Δημήτρη. Στην πρώτη περίπτωση της φωνής, μιλάμε για αναλογικό σήμα. Στην περίπτωση της... πρέπει να κόψουμε την εικόνα και μετά να την πάρουμε. Τι εννοείς? Εννοώ ότι, ας πούμε ότι αυτή η εικόνα είναι, ξέρω εγώ, 50 εκατοστά, μπορείς, τα 50 έχουν άπειρα σημεία, έτσι δεν είναι? Τώρα εσύ αναφέρεσαι σε κάτι που είχα σκοπό να το κάνω, να το πούμε σήμερα. Αλλά είναι εκβαντισμένο γι' αυτό. Ορίστε. Πρέπει να το πτεμαχίσουμε, να το εκβαντίσουμε τώρα. Ούτως ή άλλως, όταν μιλάμε για... Μα καταρχάς, εγώ θα σου πω το εξής. Πάμε λίγο εδώ. Εσύ μπορείς να μου πεις ότι αυτό εδώ πέρα που βλέπεις είναι συνεχές? Αν είναι συνεχές. Δεν ξέρω αυτό αν είναι συνεχές, αλλά εγώ όταν μιλάω συνεχόμενα. Πολύ ωραία. Και όταν βλέπαμε τη Λένα στην πραγματικότητα, θα ήταν συνεχής, δεν θα ήτανε? Ναι, φυσικά. Άρα λοιπόν η εικόνα αυτό εδώ που λέω είναι ένα κατασκεύασμα δικό μου, του ανθρώπου. Στο μυαλό. Και αυτό είναι ένα κατασκεύασμα του ανθρώπου. Και αυτό είναι ένα κατασκεύασμα. Μια απεικόνηση που μοιάζει με την πραγματικότητα, αλλά δεν ξέρουμε αν είναι η πραγματικότητα. Σωστά? Ναι. Ωραία. Άρα λοιπόν, καλό είναι να συνδέουμε... Αυτό ακριβώς έλεγα προηγουμένως. Ότι καλό είναι να έχουμε μια αντιστοίχηση διαφόρων σημάτων με το πραγματικό φαινόμενο. Ωραία, είναι καλό γιατί βοηθάει στην κατανόηση. Αλλά τελικά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να αναλύσουμε σε αυτό το μάθημα ακριβώς αυτό που λες. Δηλαδή, αυτό το σήμα που έχω εδώ, παράδειγμα, θα μπορούσε να είναι συνεχές. Θα μπορούσε να είναι διακριτό. Θα μπορούσε να είναι κβαντισμένο κατά πλάτος. Θα μπορούσε να μην είναι κβαντισμένο κατά πλάτος. Θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε. Δεν λέμε τι θα χρησιμοποιήσουμε εμείς για τη συγκεκριμένη εφαρμογή, αλλά θα περιγράψουμε τι θα μπορούσε να είναι και ποιες είναι οι έννοιες που χαρακτηρίζουν τους διαφορετικούς τύπους και η θεωρία που χαρακτηρίζει τους διαφορετικούς τύπους σημάτων που μπορεί να υπάρχουν. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Έτσι. Δηλαδή, αυτό που είπες για την εικόνα εδώ κάτω είναι πάρα πολύ σωστό, αλλά αν θα θέλαμε να το αναλύσουμε περισσότερο, θα ήταν το αντικείμενο του μαθήματος τεχνολογίας ήχου και εικόνας. Σε εκείνο το μάθημα θα μπαίναμε και θα λέγαμε, ωραία, πόσο πρέπει να είναι το χ, πόσο πρέπει να είναι το ψ για να ικανοποιεί την αντίληψη του ανθρώπινου ματιού. Έτσι. Αλλά εδώ, αυτό που θα μιλήσουμε σε αυτό το μάθημα και αυτό που θα αναλύσουμε σε αυτό το μάθημα είναι ποιες είναι οι γενικές έννοιες που χαρακτηρίζουν για οποιαδήποτε εφαρμογή, αποφασίζει κάποιος, ποιες είναι οι γενικές έννοιες και τα χαρακτηριστικά και η θεωρία και τα μαθηματικά εργαλεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να
έρθει κάποιος άλλος αύριο μεθαύριο και να πει ναι, αυτό είναι η εικόνα που πρέπει να την καταλαβαίνει το μάτι, άρα πρέπει να είναι τόσο επί τόσο και πρέπει να χρησιμοποιούμε αυτή τη δειγματοληψία, πρέπει να έχουμε αυτά τόσα επίπεδα κβάντησης στη φωτεινότητα για να μην με ενοχλεί, πρέπει να έχω τόσα κανάλια πληροφορίας, αλλά να έχω 3 κανάλια πληροφορίας για να έχω 3 χρώματα και να είναι έγχρωμη εικόνα. Αυτό είναι αντικείμενο κάποιου άλλου μαθήματος. Αντικείμενο αυτού του μαθήματος είναι να πούμε ότι υπάρχουν αυτά τα πράγματα και ότι υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες. Έτσι. Άρα λοιπόν, με βάση όλα αυτά που είπαμε, μπορούμε να δώσουμε έναν ορισμό, εν πάση περιπτώσει, για να πούμε ότι ξεκινάμε κάτι θεωρητικό μάθημα, είναι πάρτε και έναν ορισμό να υπάρχει εκεί πέρα. Το σήμα λοιπόν είναι μια συνάρτηση μίας ή περισσότερων μεταβλητών. Το σήμα ήχου είναι συνάρτηση μίας μεταβλητής του χρόνου. Το σήμα εικόνας, η σταθερής εικόνας είναι συνάρτηση 2 μεταβλητών του πλάτους και του ύψους. Έτσι. Και στην ουσία μπορούμε να πούμε ότι το σήμα μπορεί να αντιστοιχιστεί σε μία συνάρτηση. Έτσι. Γιατί όταν λέμε ότι έχουμε μία τιμή σε κάποια χρονική στιγμή, δεν μοιάζει κάτι σαν αυτό που λέγαμε F του Χ, ας πούμε. F, T του Χ. Έτσι. Άρα λοιπόν μπορεί να είναι, να θεωρήσουμε ότι είναι μία συνάρτηση. Ωραία. Θα μπορούσαμε να θεωρήσουμε ότι είναι μία γνωστή συνάρτηση. Παράδειγμα, όπως βλέπουμε στην εικόνα εδώ κάτω. Ένα ημίτονο. Αλλά στην περίπτωση του σήματος φωνής, να το πούμε έτσι, είναι μία άγνωστη συνάρτηση. Δεν μας πειράζει, μάλλον μας ενοχλεί που δεν την ξέρουμε αυτή τη συνάρτηση, σύμφωνη, και επίσης μπορεί να εξαρτάται και από άλλα πράγματα, δηλαδή το τι θα πει κάποιος, αλλά στην ουσία μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι μία συνάρτηση με του χρόνου. Έτσι. Και μπορεί να αντιστοιχεί σε οποιοδήποτε μέγεθος το οποίο εκφράζει μια φυσική ποσότητα και μεταφέρει πληροφορία για την κατάσταση και το μέγεθός της. Είναι ακριβώς αυτό που σας περιέγραψα προηγουμένως. Το μέγεθος αυτό μεταβάλλεται στην αρτήση του χρόνου τη θέση μιας άλλης φυσικής ποσότητας, ανεξάρτητη μεταβλητή, αυτό που σας έλεγα προηγουμένως και πάλι. Και ένα σήμα, και το παράδειγμα αυτό που έχω παρακάτω, είναι το ημιτονοειδές σήμα ημίτονο 3000 π, όπου T, ο χρόνος, για τη συγκεκριμένη συνάρτηση είναι η ανεξάρτητη μεταβλητή. Έτσι. Το χ του T είναι η εξαρτημένη, ονομάζεται εξαρτημένη μεταβλητή και η αναπαράσταση αυτών των δύο είναι αυτό που βλέπετε, το γνωστό σας ημίτονο. Έτσι. Και έτσι, για να κάνουμε και μια πολύ μικρή εισαγωγούλα, χωρίς πολλά, αυτός είναι ο κώδικας του τύπου MATLAB, που αντιστοιχίζεται στη δημιουργία αυτής της γραφικής παράστασης. Την επόμενη φορά θα σας πω και μερικά πραγματάκια εισαγωγικά, μόνο και μόνο για να αντιλαμβάνεστε τέτοιου είδους κώδικα. Για να εμβαθύνετε θα πρέπει να ασχοληθείτε περισσότερο από μόνοι σας. Εγώ πολύ ευχαρίστως να σας βοηθήσω σε όποια απορία έχετε, αλλά δεν θα υπάρξει μάθημα για κώδικα MATLAB, να το ξέρετε αυτό. Όποιος όμως από εσάς θέλει να κάνει και θέλει να το προχωρήσει και θέλει κάποια βοήθεια ή οτιδήποτε, πολύ ευχαρίστως να το κάνουμε. Το πιο εύκολο από αυτά, το πιο εύκολο που μπορείτε να κάνετε σε σχέση με τον κώδικα που θα υπάρχει, είναι να μπαίνετε μέσα και να τον αλλάζετε. Παράδειγμα, αν εγώ κάνω αυτό εδώ, το κάνω 2000, και φυσικά να βλέπετε ποιο είναι το αντίκτυπο της αλλαγής του κώδικα. Έτσι. Και το εκτελέσω, πατώντας το play επάνω. Θα σας πω για το MATLAB αν είναι δωρεάν ή όχι.
Δεν εκτελείται. Γιατί μάλλον το έχουμε φορτώσει στο σύστημα αρκετά. Ναι. Το MATLAB δεν είναι δωρεάν. Το MATLAB είναι ένα πρόγραμμα το οποίο κοστίζει ακριβά. Δεν ξέρω αν έχει η σχολή άδεια για να το χρησιμοποιείτε με κάποιον τρόπο, αλλά το αντίστοιχο open source που υπάρχει είναι το Octave. Το γράφω εδώ πέρα. Το οποίο στην ουσία είναι και αυτό που τρέχει στο backend του Jupyter. Αυτό δηλαδή που έχει εδώ. Όταν τρέχει. Τώρα δεν ξέρω τι συνέβη εδώ και δεν παίζει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, το Octave είναι ένα πρόγραμμα ανοιχτού κώδικα, μια σουίτα ανοιχτού κώδικα η οποία έχει, η σύνταξή της είναι ίδια με το MATLAB. Εντάξει, εκτός κάποιων εξαιρέσεων τέλος πάντων τραβηγμένων. Και έχει κάποιες βιβλιοθήκες ανοιχτού κώδικα που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όπως ακριβώς και στο MATLAB. Συγκεκριμένα για το κομμάτι της επεξεργασίας σήματος είναι φορτωμένες ήδη οι βιβλιοθήκες επάνω στο Jupyter Lab εδώ. Οπότε, αν βρείτε κάποιον κώδικα του MATLAB στο ίντερνετ και θέλετε να τον δοκιμάσετε, μπορείτε να τον πετάξετε μέσα σε ένα notebook του Jupyter Lab, δικό σας, στο playground που σας είπα προηγουμένως, και να δοκιμάσετε τι κάνει και τι δεν κάνει. Έτσι. Με ενημερώνουν εδώ πέρα ότι καταρχάς μου λέει κάποιος ότι στην ομάδα στο Facebook της σχολής υπάρχει link για να κατεβάσει το MATLAB. Αυτό δεν το ξέρω και αυτό που ξέρω είναι ότι καλό είναι να μην χρησιμοποιούμε σπασμένα προγράμματα. Πρώτον. Δεύτερον, λέει ότι κάποιος άλλος λέει ότι υπάρχουν σημειώσεις, ο Χαράλαμπος ο Σάπκας, λέει ότι υπάρχουν σημειώσεις για MATLAB στο μάθημα προγραμματισμός 2 στο Moodle της πρώην Σχολής Ηλεκτρονικής. Αυτό είναι κάτι πολύ χρήσιμο. Δεν ξέρω αν μπορώ να τα πάρω εγώ, αλλά μπορείτε να πάρετε εσείς αυτές τις σημειώσεις, αν θέλει κάποιος από εσάς να ασχοληθεί. Γενικά το MATLAB είναι ένα εργαλείο το οποίο χρησιμοποιείται για την για την εκμάθηση της επεξεργασίας σήματος και για την εφαρμογή επεξεργασίας σήματος. Οπότε γι' αυτό έχω προτιμήσει να χρησιμοποιήσω το MATLAB αντί της Python. Θα μπορούσαν όλα αυτά τα πράγματα που θα έπρεπε να γίνονται, αλλά γιατί δεν τρέχει τώρα αυτό, δεν ξέρω ακριβώς. Θα μπορούσαν να γίνουν και με Python. Έτσι, όποιος έχει ευκολία σε Python μπορεί να ασχοληθεί με Python. Πώς το είπαμε αυτό αντί του MATLAB, το γράφω ξανά. Έτσι. Πολύ ωραία. Γιατί δεν μας τρέχει όμως αυτό. Έτσι να το ξανανοίξω μία. Έχει φάει σκαλωματάκι. Okay. Γιατί στην τελική το νόημα αυτό είναι. Να μπορείτε να αλλάζετε πράγματα και να βλέπετε. Να το. Ωραία. Λοιπόν, όπως βλέπετε, μειώνοντας τη συχνότητα εδώ θα τα πούμε τι είναι αυτό, τέλος πάντων, για όσους δεν γνωρίζετε. Μειώνοντας αυτό εδώ το κομμάτι, αυξάνεται η περίοδος, μειώνεται η συχνότητα. Θα τα πούμε όλα αυτά. Έτσι. Μπορείτε λοιπόν να πειραματίζεστε, πειράζοντας τις διάφορες παραμέτρους, ούτως ώστε να μπορέσετε να κατανοήσετε, και αυτό είναι το νόημα δηλαδή, να κατανοείτε το τι
ακριβώς τι σημαίνει το καθένα από τα πράγματα που παρουσιάζονται. Οκ. Λοιπόν, στο λεπτάκι. Οπότε, αυτά νομίζω ότι καλό θα ήταν να μείνουμε σε αυτά σήμερα, να μην ξεκινήσουμε δηλαδή κάτι που θα το αφήσουμε στη μέση. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι και εσείς περισσότερο για όλα αυτά τα πράγματα και γενικότερου περιεχομένου και όλες ερωτήσεις μπορείτε να κάνετε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και επί του συγκεκριμένου. Γενικά να ξέρετε ότι θα ήθελα τη συμμετοχή σας στο μάθημα. Πρώτον, γιατί είναι σίγουρα πολύ πιο δύσκολο να κάνεις εξ αποστάσεως μάθημα και να λες και είναι πολύ πιο δύσκολο επίσης γιατί δεν έχεις εποπτεία των αντιδράσεων του κοινού για να ξέρεις καταλαβαίνουν, δεν καταλαβαίνουν. Οπότε γενικά την αλληλεπίδραση με εσάς θα την ήθελα να υπάρχει. Επίσης, καμία απορία δεν είναι χαζή. Αυτό να το θυμάστε πάρα πολύ καλά σε αυτό το μάθημα, γιατί γενικά υπάρχει ένα θέμα στην κατανόηση διαφόρων ενιών αυτού του μαθήματος. Οπότε, εγώ σας προτρέπω να ρωτάτε οτιδήποτε. Καλό είναι δηλαδή να υπάρχει έτσι να νιώθετε άνετα γενικά στο να ρωτάτε πράγματα. Δημήτρη. Αν θέλαμε να παραστήσουμε μαθηματικά την κοπέλα, θέλαμε 2 συναρτήσεις. Την κοπέλα εκεί, στο δικό. Ναι. Θα θέλαμε 2 συναρτήσεις. Μία για το χ, μία για το ψ. Σωστά. Ναι, αυτό είναι μία άποψη του πράγματος, αλλά μπορούμε να ανοίξουμε εδώ τον κώδικα, να δούμε ακριβώς τι κάνει στο συγκεκριμένο. Επειδή οι εικόνες, προφανώς οι εικόνες bitmap, εικόνες, οι ασπρόμαυρες, τι είναι, έχουν ακριβώς αυτό το πράγμα που λες, έχουν ένα κάναβο, ένα πίνακα, χύψη τέλος πάντων. Μπορώ να πάω να διαβάσω σημείο και να το αναπαριστήσω σε εμένα δεν βγάζει αυτή τη συνάρτηση από κάτω, τον κώδικα του Matplotlib. Από πάνω πρέπει να είναι ο κώδικας, όχι από κάτω. Έχει 3 τελίτσες στην άκρη. Αυτό δεν σας πρέπει, αν το ξέρετε και αυτό. Μπορείτε να τη μαζέψετε τη συνάρτηση και να γίνει 3 τελίτσες, έτσι. Πατώντας τις 3 τελίτσες σας ανοίγει το έχει γίνει ακριβώς. Εντάξει, να το ξέρετε αυτό. Ας λύσουμε αυτά τα πρακτικά πράγματα, μην κολλάμε σε τέτοια, για να μπορέσουμε να πάμε παρακάτω. Λοιπόν, για να δούμε τι λέει εδώ, μπορείτε να επαναλάβετε τι μαθηματικά απαιτούνται. Τα μαθηματικά που απαιτούνται είναι ολοκληρώματα, μηγαδικοί, παράγωγοι. Και σε μεγαλύτερο, σε πιο αφαιρετικό, μάλλον σε πιο οργανωμένο επίπεδο, μετασχηματισμοί Fourier Laplace. Είναι πολύ θεμελιώδη κομμάτια της επεξεργασίας σήματος και συστημάτων. Οι μετασχηματισμοί Laplace και Fourier. Θα τα βάλουμε στη θέση τους, σαν μαθηματικά εργαλεία μπορεί να τα ξέρετε, θα τα βάλουμε στη θέση τους ως εργαλεία επεξεργασίας σημάτων. Γιώργος. Χρειάζομαι. Δεν σε ακούω καλά, Γιώργο. Μου κλείσα το μικρόφωνο πριν. Ναι, θα χρειαστούμε κάποιο άλλο λογισμικό, είτε για να λύνουν τα μαθηματικά ή κάποιο κομπιουτεράκι πιο εξειδικευμένο. Κοίταξε να δεις τώρα. Η δικιά μου πεποίθηση είναι ότι αυτό που πρέπει να σας μείνει από αυτό το μάθημα είναι ο τρόπος σκέψης και οι έννοιες. Έτσι. Δηλαδή, δεν
είναι στις προθέσεις μου να σας βάζω τα τρελά μαθηματικά για να σας εξετάσω στο πόσο καλά μαθηματικά ξέρετε. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι να καταλάβετε ότι, παράδειγμα, ο μετασχηματισμός Φουργέ είναι ένα ολοκλήρωμα, ωραία, μπράβο, αλλά γιατί το χρησιμοποιώ το μετασχηματισμό Φουργέ? Πού μου χρησιμεύει στην επεξεργασία σήματος? Αυτό μπορώ να το διαπιστώσω και βάζοντας μια εύκολη άσκηση και χρησιμοποιώντας το μετασχηματισμό Φουργέ σαν εργαλείο. Θα μπορούσα να σας βάλω και μια δύσκολη άσκηση και να χρειάζεται να ξέρεις να λύνεις ολοκληρώματα. Αλλά ακόμα και αυτό να σου βάλω, δεν υπάρχει κάποιο κουμπιτεράκι να σου λύνει το ολοκλήρωμα κατευθείαν. Αλλά γενικά η πρόθεσή μου είναι να μην χρειάζεται να έχετε κάποιο τέτοιο φοβερό και τρομερό εργαλείο. Δεν ξέρω αν σε κάλυψα. Ο Θόδωρος. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Τον κώδικα αυτόν, τον οποίο έχει μέσα, τον οποίο έχετε γράψει εσείς, πρέπει να τον ξέρουμε εμείς, δηλαδή ότι θα πάμε να δώσουμε εξετάσεις, θα πρέπει να γράφουμε εμείς αυτόν τον κώδικα? Όχι, σας το είπα αυτό. Όχι. Ο κώδικας αυτός είναι πρώτον για να σας κάνει μια εισαγωγή στο πώς μπορείτε να κάνετε, να χρησιμοποιείτε το MATLAB ή το Octavio ή οτιδήποτε για την επεξεργασία σήματος, αλλά πέραν αυτού του μαθήματος. Όχι για αυτό το μάθημα. Το μάθημα δεν είναι εργαστηριακό. Έτσι. Δεν θα σας ζητήσω ποτέ να μου γράψετε κώδικα ή να μου εξηγήσετε κάποιο κώδικα. Τον κώδικα και το εργαλείο σας το παραθέτω για να το χρησιμοποιήσει όποιος από εσάς θέλει για να πάει παρακάτω. Ή σαν μέρος κατανόησης των πραγμάτων μέχρι εκεί που το έχω φτάσει εγώ. Δεν θα σας ζητήσω να κάνετε κάτι παραπάνω. Άρα στην ουσία εμείς θα λύνουμε μόνο επάνω την εξίσου που μας δώσατε εσείς στη συνάρτηση αυτή, το χ του ταβ, θα λύνουμε στην ουσία. Κάνει υπομονή, έχουμε ένα ολόκληρο εξάμηνο για να πούμε τι θα κάνετε και δεν θα κάνετε. Δεν χρειάζεται να τα πούμε από σήμερα, νομίζω. Συμφωνείς? Σας ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Ο Γιάννης. Καλησπέρα, κύριε. Καλησπέρα. Που είπατε θα χρειαστούμε Λαπλάς και Φουργέ, τους μετασχηματισμούς ή και τις σειρές? Και τις σειρές. Τις σειρές Φουργέ. Ναι, και τις σειρές. Οκ. Ευχαριστώ. Μα ούτως ή άλλως από τη σειρά πας στο μετασχηματισμό. Στην ουσία είναι συνέχεια. Θα τα πούμε. Θα τα πούμε αυτά. Ο κύριος Νικολαίδης. Να κάνω πάλι μια ερώτηση. Ο κώδικας που τρέχει στο Jupyter, άμα τον σκαλίξω, θα βγάλει αποτέλεσμα μετά? Ναι, γιατί να μην βγάλει. Εξαρτάται τι θα σκαλίξεις. Ναι. Ναι, θα βγάλει άλλο αποτέλεσμα. Αυτό έκανα και εγώ τώρα. Άλλαξα τη συχνότητα εδώ, προηγουμένως. Πάτησα το play, το σκάλιξα με λίγα λόγια και μου βγάλει άλλο γράφημα. Ναι, οκ. Ο κύριος Γερόπουλος. Εμείς, κύριε, που δεν έχουμε κάνει ποτέ μαθηματικά 2, που μιλούσαν για Φουργέρ και το οτιδήποτε, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Γιατί δεν κάνετε μαθηματικά 2? Γιατί δεν ήταν υποχρεωτικό σε εμάς. Οκ. Ακριβώς αυτό... Είμαι παλιοπληροφορικής. Ναι. Είμαι παλιοπληροφορικής και... Κατάλαβα. Ακριβώς αυτό έλεγα για αυτές τις περιπτώσεις και γιατί με ενδιαφέρει περισσότερο να καταλάβετε τις έννοιες των πραγμάτων. Πολύ μεγάλο πρόβλημα δεν είναι. Απλά τουλάχιστον θα πρέπει να ξέρετε τι είναι. Μπορεί να μην ξέρετε να λύνετε τα τρελά ολοκληρώματα, αλλά θα πρέπει να ξέρετε τι είναι το ολοκληρώμα. Εκεί θα είναι πρόβλημα. Θα πρέπει λίγο να το ψάξετε αυτό το πράγμα. Άρα, ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Γλυκερία. Κύριε, εγώ θέλω κάτι ακόμα να ρωτήσω. Πάνω στη θεωρία, θα πρέπει να μπαίνουμε υποχρεωτικά στο τέτοιο. Αν έχουμε κάποιες άλλες σημειώσεις, στο Jupyter εννοώ. Αν έχουμε κάποιες άλλες σημειώσεις, οι οποίες βέβαια είναι παλιές από άλλο καθηγητή που το είχαμε προλάβει, κάποιοι είμαστε παλιοί. Είμαι ηλεκτρονικής, από τον κύριο Ιωσήφιδη. Ναι. Αν χρησιμοποιήσουμε αυτές τις σημειώσεις, παραδείγματος χάρη για τον ΑΒ λόγο, γιατί δεν προλαβαίνουμε να μπούμε στο Jupyter, υπάρχει κάποιο θέμα? Όχι. Η ύλη είναι αντίστοιχη. Απλώς η εκτίμηση και δεν είναι δικιά μου,
δεν το κάνω εγώ αυτό. Μου το είπανε οι περσινοί φοιτητές, ότι τουλάχιστον αυτοί που μου το ανέφεραν, μου είπαν ότι είναι λίγο πιο εύκολο να διαβαστούν οι σημειώσεις του Jupyter Lab. Τώρα, αν σας βολεύουν οι σημειώσεις του κ. Ιωσήφιδη, κανένα πρόβλημα. Είναι η ίδια ύλη, είναι στην ουσία. Απλά μπαίνουμε στο διαδίκτυο, έτσι. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι. Και τα βίντεο αυτά που είπατε ότι θα αναρτηθούν στο YouTube, εμείς πώς θα μπορούμε να τα περίπτωση που θέλουμε να ξαναδούμε όλο το βίντεο από τη στιγμή που καταγράφεται? Αφού θα σας δώσω το link. Τι εννοείς? Θα μας δώσετε το link. Οκ. Εντάξει, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Οκ, εντάξει. Ευχαριστώ. Μα τα γράφω τα βίντεο για να μπορείτε να τα βλέπετε. Δεν τα γράφω για να... Ωραία. Οκ, εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει. Που είναι open source. Είπαμε, το πρόγραμμα λέγεται Octave. Το ξαναγράφω. Επίσης, για να θέσω κάποια πράγματα λίγο στην πραγματικότητά τους, έτσι. Ένα βαρύ συνέχεια εδώ πέρα. Το ξαναγράφω. Τα επόμενα μαθήματα, τα πράγματα θα είναι λίγο πιο σφιχτά, έως πολύ πιο σφιχτά από πλευράς πληροφορίας, έτσι. Σήμερα, και λόγω της κατάστασης, αλλά και για να μην μπούμε έτσι πολύ άγρια και αγριευτείτε κι εσείς και δεν ξέρω εγώ τι, είμαστε πιο χαλαροί. Τις επόμενες φορές να ξέρετε ότι η πληροφορία θα είναι πιο πυκνή και καλό είναι να φροντίζετε να μην αφήνετε κενά, είτε βλέποντας τα βίντεο, είτε ρωτώντας ό,τι χρειάζεται, γιατί πιστέψτε με, βοηθάτε και τον εαυτό σας και τους υπόλοιπους. Τώρα εσείς που έχετε σηκωμένα χέρια, τα έχετε γιατί θέλετε να ρωτήσετε κάτι ή τα ξεχάσετε σηκωμένα? Αν μένει, κατεβάστε τα. Όλοι θέλετε να ρωτήσετε? Όχι. Ο Γιάννης θέλει να ρωτήσει. Γιάννη, του Μανίδη. Και ο Σκουλαρόπουλος, ο Γιάννης. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Ας υποθέσουμε ότι κάποιος δεν παρακολούθησε σήμερα τη διάλεξη σας και θέλει να διαβάσει και να μάθει αυτά που είπατε σήμερα. Μπαίνουμε στο Jupyter Lab και ας πούμε για αύριο τι θα έπρεπε να γνωρίζει? Για αύριο? Για το επόμενο μάθημα, αύριο δεν είναι? 2 με 4. Ό,τι έχει ανεβασμένο. Τώρα, εντάξει, έχει ένα αρχείο παραπάνω. Άρα τώρα έχει τι είναι σήμα και ταξινόμηση. Ναι, το ταξινόμηση. Είχα σκοπό να πούμε κάποια πράγματα, αλλά δεν. Αλλά ό,τι θα έχει ανεβασμένο. Ό,τι είναι ανεβασμένο και πριν θα πρέπει να ξέρει. Ό,τι είναι ανεβασμένο και πριν. Okay, ευχαριστώ. Στην ουσία. Γι' αυτό και τα έβγαλα, αυτά που τα είχα από πέρυσι, αλλά τα έβγαλα για αυτό το λόγο, για να υπάρχει και μια συνέχεια σε αυτό το πράγμα. Λέω εγώ τώρα. Απόστολος Γερόπουλος. Κύριε, κάτι ακόμα. Τα βιντεάκια πότε θα ανέβουν και πού περίπου ξέρουμε? Το πού το ξέρουμε σίγουρα. YouTube. Το πότε, ελπίζω σήμερα το βράδυ. Δηλαδή, ελπίζω το αργότερο μέχρι αύριο το βράδυ. Ωραία, κάτι ακόμα. Εσείς επιτρέπετε ή όχι την καταγραφή από τα άτομα, από τους συμφοιτητές? Πάμε πάλι. Επιτρέπετε την καταγραφή των βίντεο των μαθημάτων από φοιτητές? Δηλαδή κάποιος να κάνει record μόνος του. Κανονικά θα πρέπει όχι. Αν το επέτρεπα τώρα, μάλλον θα πρέπει να το κόψω. Κανονικά. Ναι. Αλλά εντάξει, τώρα, κοίταξε, είναι και μερικά ζητήματα που μπορεί να φαίνονται χαζά, γιατί θα σου πει ο άλλος, ωραία, εντάξει, αφού μου έχεις δώσει το link, μπορώ να το κατεβάσω. Okay. Ναι, αλλά είναι και μερικά πράγματα που μας είπανε έτσι. Ναι, καταλαβαίνω. Απλά, άμα είχατε εσείς κάποιο θέμα για άλλους να σας καταγραφούν, όχι αυτό. Κοίταξε. Εδώ υπάρχει λοιπόν πρόβλημα. Μα ούτως ή άλλως το δίνω, οπότε μπορείς να μπεις και να το κατεβάσεις. Σας ευχαριστώ.
Λεωνίδας. Κύριε, θα είναι όπως τα σουμούμουέα που το βάζατε στο Moodle το βίντεο και πατούσαμε πάνω και μας έβγαζε απευθείας στο YouTube. Ακριβώς. Ωραία. Έγινε, ευχαριστώ. Μεμλίκα ή Γιώργος. Okay. Λοιπόν, παιδιά, άμα δεν έχετε, τα σχόλια είναι ούτως ή άλλως, θα είναι ούτως ή άλλως απενεργοποιημένα. Αν δεν έχετε κάτι άλλο, εγώ δεν έχω να σας πω κάτι επιπλέον.